Καλησπέρα από τη Στουτγκάρδη. Είμαι στην Logimat, στο εκθεσιακό κέντρο του αεροδρομίου, όπου γίνεται η έκθεση Logimat, η μεγαλύτερη, από τις μεγαλύτερες μάλλον παγκόσμια, εδώ στη Γερμανία. Και σήμερα ήρθα για να καταλάβω τι νέο υπάρχει, ουσιαστικά να κάνω ένα refresh της γνώσης μου. Είδα πάρα πολλά πράγματα, έξυπνες λύσεις, είδα λύσεις pick to light, είδα έξυπνα ράφια, είδα ρομποτικά, είδα exoskeletons, είδα λύσεις οι οποίες δεν είναι πανάκριβες και που θα μπορούσαν πραγματικά να αποσβεστούν πάρα πολύ σύντομα. Και το μήνυμα τελικά είναι ότι πρέπει να ψάχνουμε να κυνηγάμε την τεχνολογία, πρέπει να εμπιστευόμαστε ουσιαστικά τους ειδικούς που γνωρίζουν, που τρέχουν πριν από εσάς για να βρουν λύσεις. Αυτό είναι το μήνυμα.